Αν δεν φαίνεται τώρα. Είναι το στεφάνι αυτό εκεί. Όταν ξανοίξει θα το δεις. Έλα, φέρ' το. Χάρηκε Γιάννης. Είδε το καταφύγιο. Ναι, φαίνεται. Ναι. Λοιπόν, δεξιά πάει στο καταφύγιο του γιο σου. Ναι. Θα πάμε να φάμε μετά. Ωραία. Και αριστερά είναι πάμε τώρα για τον κάγκαλο που θα στήσουμε σκηνές και θα αφήσετε και εσείς πάτωνα μας. Ωραία. Να και τα αγριοκάτσικα. Να το κάκαλο στο εκείνο. Δεν είναι έτσι μέσα, μίλησε. Για πάρτι μας θα είμαστε, ρε. Το λαφάκι. Δημήτρη. Κοίτα πόσο στιτά είναι. Είναι καλά, είναι πολύ στιτά, έτσι, καμαρωτά. Απλά μπορεί να μην ήταν τόσο κοντά. Είναι τύπου κρυφή ελάφι. Είναι κάτι που υπάρχει μόνο στον Όλυμπο. Αλήθεια. Ναι. Γιάννη, πώς νιώθεις, έχεις μπει ήδη στη μαγεία. Ευχαριστώ φίλε, ευχαριστώ. Έχεις μπει ήδη, φίλες, είναι στην Άβρα. Μπροστά σου το στεφάνι, το θρόνο του Δία. Βλέπω έβαλες και τα βουκολικά, Γεια σας. Γεια σας, παιδιά. Το κοπάδι του Δία, τα έχει βγάλει. Μιλάμε για... Μαλάκα πολύ πράγμα. Δεν έχω ξαναδεί τόσα. Κι εγώ. Πολύ πράγμα. Πολύ ψηλό. Αυτό σε μισή ώρα έχουμε ανέβει. Και άνετα αυτό. Χωρίς δεύτερη ανάσα. Άκου που σου λέω. Και απέναντι τούμπα θα ανέβουμε. Τούμπα. Αυτή. Ναι. Από πίσω εκεί. Ναι. Να το θρόνο σου. Το βλέπεις. Εκεί θα στήσεις μπροστά τη σκηνή και θα το βλέπεις. Έλα παιδιά μου φτάνει και αυτό εδώ. Δεν χρειάζεται να το πω. Έλα μου φτάνει και αυτό εδώ. Ναι, αυτό, γι' αυτό ερχόμαστε. Ανέβηκες ρε φίλε και γιατί να μην ανέβεις. Έχεις ανέβει στο υψηλότερο και στο μεγαλύτερο οροπέδιο της Ελλάδας. Όχι, έχει βάσει το πλέον Δημήτρης. Έχω ανέβει, το έχω φάει το κόλλο μου. Γιατί να μην το τελειοποιήσω. Αλλά εντάξει, δεν είναι. Θα γίνει και αυτό. Η ψυχολογία μου δεν είναι για να ανέβω. Αυτό. Το ακυρώνω από μόνο. Ναι, όχι για μια.
Είναι και σύννεφα, θα βλέπεις. Εντάξει, Είναι θα και μου πεις μία- αύριο. Είναι και μία-δύο-τρεις Ωραία, φορές να θα το έχεις κάνει λίγο, να το έχεις Ξέρεις τι, δουλέψει, ρε παιδί μου. ναι, είναι σκιαχτικό έτσι κι αλλιώς. Ναι, μανάκα, Δηλαδή το υψόμετρο είναι. Εγώ κάπου την άκουσα. Αυτό θα να σου πω. Και εδώ την ακούς. Οπότε Ναι. φαντάσου πάνω που θα είναι αριστερά, δεξιά και κάτω όλα χάος. Εγώ, παιδιά, την άκουσα. Ναι, ρε. Θέλει να το συνηθίσεις. Δεν είναι. Ναι, θα το κάνει. Μια φορά να το κάνει άλλη μία. Ναι. Και άμα κάνεις και κάποια άλλη κορυφή, σιγά σιγά το πιάνεις το υψόμετρο. Ναι, να εγκληματιστείς. Και στον προφήτη που θα ανέβουμε. Και εκεί. Θα δεις Ναι. πώς το βιώνεις. Άντρα, μου αρκεί αυτό. Νομίζω ότι όντως σήμα καλό στον Κάκαλ δεν έχει. Έχει το στα αριστερά νομίζω. Δεν έχει σταθερό σήμα. Θα δούμε αν έχει δορυφορικό ίντερνετ. Ναι. Και πόσο θα το χρεώνει. Ακριβώς. Γιατί τζάπα αποκλείεται να το έχει. Με την τσάπα. Για αυτό λόγο με κερνάει. Αποκαλύφθηκε το Στεφάνι. Ναι. Το έχουμε. Όλα πάνε πού. Όλα. Και περνάνε από πού μετά. Ανεβαίνουν μύτικα πάνω και. Βλέπεις από πίσω, είναι η κορυφή του Μύτικα. Ανεβαίνουν Γιάννη. από μύτικα και κατεβαίνουν από την Τη άλλη. βλέπεις. Πίσω ακριβώς από το Στεφάνι, το ψηλότερο Μυτίκι. Ναι, ναι. Αυτή είναι η κορυφή του Μύτικα. Δηλαδή όπως κάνει την καμπύλη, με το που αρχίσει και κατεβαίνει, αριστερά εκεί είναι η κορυφή, ο Μύτικας. Βλέπεις αριστερά τώρα που ανέβαινε ένα βουνό από πίσω. Ναι. Εκεί. Η κορυφή αυτή είναι Εκεί στο κάτω είναι στην ουσία, εκεί πέρα. Ναι, τι πίσω. από πίσω ακριβώς. Κοίτα πόσο επιβλητικό είναι ρε φίλε. Δεν με έχει δει εμένα πόσο το είναι. Είναι Δεν και υπάρχει. επιβλητικό, είναι και γεωφυσικά απίστευτο. Ναι, τέτοιο. θα είναι. Βλέπει μια κορυφή εδώ. Σαν κατασκευή. Μια άλλη κατασκευή εκεί. Ένα Ναι. Κοίταξε εγώ δεξιά, έχει κάτι στήλη. σε μηνιακό και τέτοιο. Ναι. Ναι, η στυλική. Τι είναι αυτό. Χορτάρι εδώ, ησυχία. Είναι μοναδικό τοπίο και τοπίο. Ένα οικόπεδο να είχα εδώ. Παραθαλάσσιο. Θέλω να βγάλω το βάρος από την πλάτη. Και το βάρος αυτό πρέπει να θέλει να φύγει από πάνω μου. Δηλαδή να έχουμε συσταθεί ο ένας τον άλλο. Να πω έτσι ώρες.